Πάλι το αεροδρομίο, εδώ είναι και ο Σαβγενάκης. Αρπάζει το τηλέφωνο από τον υπάλληλο του αεροδρομίου. Ακριβώς. Και φαίνεται να το πετάει στον υπάλληλο. Έξαλλος κιόλας. Έτσι τον βλέπουμε εδώ, είναι σε μια κατάσταση εκτός εαυτού. Για ποιο λόγο? Φεύγει ο Νομίζω δεν προλάβαινε την πτήση του. Κάτι συνέβαινε εκεί με την πτήση που ήθελε να φύγει για την Κρήτη. Και δεν προλάβαινε κτλ. Ό,τι και να προλάβαινε, να μην προλάβαινε. Παιδί μου, το θέμα είναι απαράδεκτο. Δεν το συζητάμε τώρα. Τα χέρια είναι, πρέπει να είναι 100% απαράδεκτο. Ειδικά όταν μιλάμε για στελέχη της κυβέρνησης, για υπουργούς, για οποιονδήποτε. Πόσο μάλλον όταν έχει δημόσιο αξίωμα. Εδώ, κοιτάξτε. Χτυπάει τον εργαζόμενο και εδώ τώρα έβγαλε μια ανακοίνωση πριν από λίγο μέσω Twitter. Λυπάμαι ξεκάθαρα και ζητώ συγγνώμη για την ένταση και την αναστάτωση που προκλήθηκε πρόσφατα στο αεροδρόμιο με υπάλληλο εταιρεία στην προσπάθεια μου να μπορέσω να επιβαστώ στην πτήση μου για το Ηράκλειο. Την ίδια στιγμή όμως είμαι έκπληκτος από τις υπερβολές και ανακρίβειες που διακινούνται σε δημοσιεύματα των τελευταίων ημερών για περιστατικό άγρυξου λαδαρμού, λιποθυμιών, χειροδικιών από μέρος μου. Πράγματι υπήρξε ένα περιστατικό λεκτικής έντασης με υπάλληλο της εταιρείας, καθώς δεν μου επέτρεψε να επιβεβαστώ επικαλούμενο.